Είμαι η Μαρία Νομικού, είμαι γεωπόνος συντομολόγος και ασχολούμαι με την προστασία των φυτών στον αγροτικό χώρο και το αστικό περιβάλλον. Εργάζομαι στην BioInsecta, ένα ελληνικό εντομοτροφείο, ιδρύθηκε το 2008 και παράγει και διαθέτει ωφέλιμα έντομα σε Ελλάδα και εξωτερικό. Είμαι η Χριστίνα Καραγιάννη, είμαι γεωπόνος και εργάζομαι στην ομάδα της BioInsecta. Πάντα με εγωίτευε η μελέτη της φύσης, ιδιαίτερα ο μικρόκοσμος, και γι' αυτό εξειδικεύτηκα στην εντομολογία. Οπότε, αφού τελείωσα το Γεωπονικό Πανεπιστήμιο Αθηνών, ξεκίνησα διδακτορικό στη βιολογική καταπολέμηση και τα ωφέλιμα έντομα. Κατά τη διάρκεια των σπουδών μου, έβλεπα να προτείνονται και να προωθούνται πολλά χημικά σκευάσματα στη φυτοπροστασία και χημικές ορμόνες για την επικονίαση και ανάπτυξη. Τότε αυτό δεν μου φαινόταν καθόλου σωστό και οικολογικό, γιατί παράλληλα μαθαίναμε και για όλες τις παρενέργειες που υπάρχουν. Οπότε δεν θα μου άρεσε να προτείνω τέτοιου είδους λύσεις όταν τέλος πάντων θα γινόμουν κι εγώ επαγγελματίας αργότερα. Αναζήτησα λοιπόν και ασχολήθηκα με πιο οικολογικά μέσα φυτοπροστασίας και έτσι κατέληξα στους φυσικούς εχθρούς και τα ωφέλιμα έντομα. Από τη δεκαετία του 70 στη Γεωργία ξεκίνησε η ευρεία χρήση χημικών σκευασμάτων. Οδήγησε μεν σε μια αλματώδη αύξηση της παραγωγής, αλλά με σοβαρές συνέπειες για τον άνθρωπο. Μιλάω και για τον παραγωγό και για τον καταναλωτή, αλλά και για το περιβάλλον. Πλέον όλοι είναι πιο συνειδητοποιημένοι και αναζητούν φιλικότερες λύσεις και καθαρότερα τρόφιμα, απαλλαγμένα από υπολείμματα. Σε αυτόν τον σκοπό έρχονται να συμβάλλουν τα ωφέλιμα έντομα. Η βιολογική καταπολέμηση είναι βασικό κομμάτι της φυτοπροστασίας και δίνει αποτελεσματικές λύσεις. Οι λύσεις αυτές έχουν διάρκεια, που είναι πολύ σημαντικό, και δεν έχουν αρνητικές συνέπειες για τον άνθρωπο και το περιβάλλον. Μπορεί να εφαρμοστεί σε όλες τις καλλιέργειες, αλλά και στο αστικό πράσινο. Είναι απαραίτητο, αρχικά, να σχεδιαστούν εξειδικευμένα προγράμματα για τις διάφορες καλλιέργειες και για τις διάφορες περιοχές που τα κλίματά τους ποικίλουν. Αυτό σημαίνει ότι δεν υπάρχει ένα πρωτόκολλο και ένα ωφέλιμο έντομο ή μία λύση για όλα. Στη φύση υπάρχουν τα φυτά, τα φυτοφάγα και τα σαρκοφάγα. Αυτά βρίσκονται σε μία, να το πούμε, οικολογική ισορροπία συνήθως. Και φυσικά όταν δεν διαταράσσεται από τον άνθρωπο. Στη φύση υπάρχουν τα φυτά, τα φυτοφάγα και τα σαρκοφάγα σε μια πληθυσμιακή αρμονία και ισορροπία μεταξύ τους, όταν φυσικά δεν τη διαταράσσει ο άνθρωπος. Αυτό καλείται οικολογική ισορροπία. Είναι σημαντικοί όλοι οι οργανισμοί και αν εκλείψει κάποια ομάδα, το σύστημα καταρρέει. Δηλαδή, είναι σημαντικός ο ρόλος των σαρκοφάγων, γιατί ελέγχουν τον πληθυσμό των φυτοφάγων, αλλιώς θα αναπαράγονταν ανεξέλεγκτα και θα εξαφάνιζαν όλη τους τη τροφή. Αυτό θα οδηγούσε στον εμφανισμό τους. Γνωστά παραδείγματα είναι το λιοντάρι, η ζέβρα και τα γκνόου στη σαβάνα, ο λύκος και το ελάφι, η κουκουβά και τα ποντίκια του αγρού. Το ίδιο συμβαίνει και στο μικρό κόσμο, με γνωστότερο παράδειγμα να είναι η πασχαλίτσα, όπου τρώει τις ψήρες των φυτών. Αυτός είναι και ο ορισμός της βιολογικής καταπολέμησης, όταν δηλαδή χρησιμοποιούμε φυσικούς εχθρούς, που είναι ήδη κομμάτι της φύσης, για να ελέγξουμε κάποια φυτοφάγα. Αυτό κάνουμε και στην BioInsecta. Αναπαράγουμε με φυσικό τρόπο διάφορα ωφέλιμα έντομα και τα διαθέτουμε στον παραγωγό ή τον χομπίστα που θέλει να προστατέψει τα λουλούδια ή το λαχανοτικό του, ώστε να μην εφαρμόσει χημικά, αλλά μια οικολογική και ασφαλή λύση. Η φύση έχει πάρα πολλούς οικολογικούς μηχανισμούς και η έρευνα που έχει γίνει και γίνεται από τους επιστήμονες μας ανοίγει νέες προοπτικές στη φυτοπροστασία που είναι οικολογικές και αειφορικές. Ένα χημικό εντομοκτόνο μπορεί εύκολα να αποβεί αναποτελεσματικό, γιατί αν γίνει κατάχρηση, όπως συμβαίνει και αρκετές φορές, τα έντομα αποκτούν ανθεκτικότητα, άρα δεν θανατώνονται. Ακόμα και αν ένα εντομοκτόνο είναι αποτελεσματικό, η δράση του μειώνεται με τον χρόνο. Γι' αυτό οι παραγωγοί πρέπει να κάνουν συχνά ψεκασμούς. Η βιολογική καταπολέμηση υπερέχει ακριβώς γιατί η δράση των ωφέλιμων αυξάνει με τον χρόνο, αφού τα ωφέλιμα έντομα που εξαπολύουμε πολλαπλασιάζονται και κάνουν μόνα τους τη δουλειά, χωρίς να χρειάζεται να κάνουμε εμείς επεμβάσεις. Η φύση είναι όμορφη και σοφή. Η μελέτη της μπορεί να μας δώσει τις λύσεις για να έχουμε καθαρά προϊόντα, χωρίς να επιβαρύνουμε το περιβάλλον. Η βιολογική καταπολέμηση χρειάζεται τεχνογνωσία και εκπαίδευση. Οι ιδιώτες, οι επαγγελματίες αγρότες, αλλά και οι γεωπόνοι, πολλές φορές δεν έχουν εξειδικευτεί στο αντικείμενο αυτό, αφού ιδιαίτερα οι παλαιότεροι δεν τα έχουν διδαχθεί. Οι παραγωγοί δεν έχουν ιδιαίτερη εκπαίδευση. Δυστυχώς δεν υπάρχει ενημέρωση πάνω στον τομέα μας και εκπαίδευση. Και το αποτέλεσμα είναι ότι τόσο οι γεωπόνοι όσο και οι παραγωγοί
καταλήγουν να πρέπει μόνοι τους να ψάξουν για αυτή τη γνώση και για τις οικολογικές τεχνικές της φυτοπροστασίας. Η δικτύωση μπορεί να προσφέρει πάρα πολλά στο να επικοινωνήσουμε αυτή τη γνώση. Τόσο τα ερευνητικά κέντρα όπως το Μπενάκιο ή ο Ολγό Δήμητρα, αλλά και οι εταιρείες μπορούν να συνεισφέρουν σε αυτό. Πρόσφατα, οι εταιρείες που ασχολούνται με την οικολογική φυτοπροστασία ίδρυσαν την Ένωση ΕΒΙΟΦ. Είναι η Ένωση Οικολογικής Φυτοπροστασίας και επικοινωνεί με το Υπουργείο και τα ερευνητικά ιδρύματα με στόχο να συμβάλλει στη διάδοση της γνώσης. Το σημαντικότερο όφελος της οικολογικής φυτοπροστασίας είναι η υγεία των καταναλωτών και των παραγωγών, καθώς και ότι δεν επιβαρύνουμε το περιβάλλον. Με τη βιολογική καταπολέμηση έχουμε μείωση του περιβαλλοντικού αποτυπώματος, θετική αποδοχή από τους καταναλωτές που πλέον είναι ευαισθητοποιημένοι και ψάχνουν για καθαρά, ποιοτικά και ασφαλή προϊόντα που εμπιστεύονται να τα καταναλώσουν οι ίδιοι και τα παιδιά τους. Ο τομέας οικολογικής φυτοπροστασίας αναπτύσσεται ραγδαία και καινούργιες θέσεις εργασίας δημιουργούνται. Υπάρχει πίεση τόσο από την πολιτική που θεσμοθετεί η Ευρωπαϊκή Ένωση, αλλά και τη μεγάλη πίεση που υπάρχει από την αγορά. Χαρακτηριστικό είναι ότι οι μεγάλες αλυσίδες σούπερ μάρκετ έχουν αυστηρότερες προδιαγραφές από την εθνική νομοθεσία όσον αφορά τα χημικά υπολείμματα στα φρούτα και λαχανικά. Επίσης, παραγωγοί που ενδιαφέρονται να εξάγουν τα προϊόντα τους αναζητούν το πλεονέκτημα έναντι άλλων γειτονικών χωρών όπως η Τουρκία, το Μαρόκο και οι γειτονικές βαλκανικές χώρες, που πιθανώς γίνεται μεγαλύτερη χρήση χημικών και σε κάποιες περιπτώσεις μπορεί να είναι σχεδόν ανεξέλεγκτη. Εκεί βρίσκεται το πλεονέκτημα για τη χώρα μας και τον αγροτικό μας τομέα, στο να παράγουμε ποιοτικότερα και ασφαλή τρόφιμα για να γίνουμε ανταγωνιστικότεροι από τις άλλες χώρες που στοχεύουν στις ίδιες αγορές. Ιδιαίτερα στην Βόρεια Ευρώπη, οι καταναλωτές δεν επιλέγουν μόνο με το χαμηλότερο κόστος, ενδιαφέρονται πρώτα για την ασφάλεια. Σίγουρα θέλουμε να προσέξουμε το περιβάλλον που θα αφήσουμε στις επόμενες γενναίες. Να είναι φιλικό για τον άνθρωπο, να έχουμε διατηρήσει τη βιοποικιλότητα και το πράσινο να μεγενθηθεί, όχι να συρρυκνώνεται. Έχουμε μεγάλη ευθύνη για τις επόμενες γενναίες σε αυτό το κομμάτι. Η βιολογική καταπολέμηση και οι οικολογικές λύσεις βρίσκονται παντού. Τόσο στον αγροτικό τομέα, στην παραγωγή τροφίμων, στα φρούτα, στα λαχανικά, όσο και στην παραγωγή μη εδόδημων προϊόντων, όπως είναι τα καλοπιστικά, τα φαρμακευτικά φυτά, ακόμα και στα φυτά που αφορούν την ένταση, όπως το βαμβάκι. Επιπλέον, υπάρχουν εφαρμογές στα ξενοδοχεία, στο χλωροτάπητα, στα γήπεδα γκολφ, ποδοσφαίρου, στα πάρκα. Άρα, η βιολογική καταπολέμηση αφορά και τον τουρισμό μας, όπου οι φιλοξενούμενοι και οι αθλούμενοι θα αισθάνονται ασφαλείς για την αλληλεπίδρασή τους με το χώρο, είτε είναι ο κήπος, το γήπεδο είτε το πάρκο. Αφορά επίσης τους δήμους, αφορά το αστικό πράσινο, αφορά όλη την κοινωνία, από το μικρό λαχανόκηπο, το προσωπικό μας περιβόλι, το μπαλκόνι μας, που έχει μερικές γλάστρες. Η βιολογική καταπολέμηση μπορεί να αξιοποιηθεί από όλους μας. Το έργο B-Bionets προσφέρει ένα σύνολο εργαλείων και υλικών που συνεισφέρουν στην κατεύθυνση αυτή. Το σημαντικό είναι να γνωρίσουμε και να εμπιστευτούμε τη βιολογική καταπολέμηση και τις δυνατότητές της. Με απλά λόγια, εμπιστευτείτε τη φύση.